Then the same day at evening, being the first day of the week, when the doors were shut, where the disciples were assembled for fear of the Jews, came Jesus and stood in the midst and said unto them, Peace be unto you. And when he had said, he showed unto them his hands and his side. Then were the disciples glad when they saw the Lord. Στους Βάβυλων ανήκω την ημέρα των κανόνων των Σαββάτων, το πρώτο δύο εβδομάδας και τα πρώτα ήταν σφαλισμένα, ακύπαιτα το πλαϊμένοι μαθητάδες, ασοφών, ασυλιδές, έφερνε ο Ιησούς και κάτσασι μέσα του και λέει της αυτής, ειρήνη με εσάς, και σου είπε να το ετέρεσε να σε έπαιρναν και τα πλευράνα, εχάρανε μαθητές, ας του είπαν τον Κύριο να του πούν. Την ίδια εκείνη μέρα, κατά την πρώτη μέρα μετά το Σάββατο, όταν κάλεσε και ενώ όλοι οι μαθητές ήταν συγκεντρωμένοι, κάπου κλειστές τις πόρτες, επειδή φοβούνταν τις ιδρυτικές αρχές, ήρθε ο Ιησούς, στάθηκε στη μέση